Γεια σας, είμαστε στο Θέατρο Δρόμος και εγώ είμαι η Παναγιώτα Βραμοπούλου που ερμηνεύω την Άννα. Να σας πω λίγα πράγματα για την Άννα. Την πρώτη φορά που ήρθα σε επαφή με το κείμενο της Sam Potter ήταν στο Λονδίνο, όπου έκανα το μεταπτυχιακό μου το 19. Και στο πρώτο τρίμηνο μας έβαλε η καθηγήτρια, εμένα τουλάχιστον μου έδωσε η καθηγήτρια το συγκεκριμένο κείμενο. Και όταν το πρωτοδιάβασα, ήταν πάρα πολλά συναισθήματα. Βασικά σοκαρίστηκα με την ιστορία της, συγκινήθηκα. Είναι ένα κορίτσι, γιατί για κορίτσι πρόκειται, όχι για γυναίκα, όπου στα 19 της χρόνια μένει έγκυος, οπότε παρατάει. Δεν το βλέπει έτσι η ίδια, αλλά είναι σαν να αφήνει πίσω της όλη της τη ζωή, τους φίλους της, το πτυχίο της, την επαγγελματική της ζωή, για να αφιερωθεί σε αυτό, να γίνει μαμά. Νομίζω συμβαίνει την πρώτη φορά που τα βλέπεις να γελάνε. Αυτό είναι! Και μετά βασικά είναι όλα εκείνα τα μικρά πράγματα, δεν είναι? Είναι σαν σπουργητάκια ή σαν κουκουβάγες. Είναι γελαστά ή γκρινιάρικα, σοβαρά ή διαχειτικά. Ανακαλύπτεις πόσο άτακτα είναι, πόσο αγαθά, πόσο επιβλητικά. Και στα 21 της χρόνια μαθαίνει ότι το παιδί δεν είναι δικό της. Και δεν είναι το πιο σοκαριστικό πράγμα σε όλη την ιστορία. Όταν λοιπόν διάβαζα την ιστορία της Άννας και έβλεπα ότι ένα κορίτσι μεγαλώνει μόνο του, ένα παιδί, μόνο του, γιατί χωρίς πατέρα, χωρίς τους γονείς της να τη βοηθάνε, χωρίς τους φίλους της να τη βοηθάνε. Άρα υπάρχει αυτό το σύννεφο του «Α, είσαι 21 χρονών, είσαι 19 χρονών, θα κάνεις παιδί, γιατί» ή ότι υπάρχει όλο αυτό το κοινωνικό πλαίσιο ότι δεν τη βοηθάει κανένας και είναι μόνη της όλο αυτό, ένα κομμάτι. Δεύτερο κομμάτι, το ηλικιακό. Μα ότι είναι 19 χρονών και καλείται να παίξει το ρόλο της μητέρας από το ρόλο του παιδιού. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και το τρίτο κομμάτι που μαθαίνει ότι δεν είναι δικό της παιδί και πρέπει να αντιμετωπίσει μια κατάσταση μόνη της, να πάει να βρει την άλλη οικογένεια, να αντιμετωπίσει μόνη της την άλλη οικογένεια. Οπότε μπαίνει και ακόμα ένας παράγοντας, ο παράγοντας του «εγώ είμαι...» ας πούμε, σε ένα κοινωνικό πλαίσιο όχι εύπορο, ας πούμε, ενώ η άλλη οικογένεια τη βλέπουμε να είναι εύπορη. Κι άλλο κοινωνικό ταμπού, ποιος έχει την εξουσία εδώ πέρα. Δεν ξέρω καν πώς μπορείς να μηνύσεις κάποιον. Δεν ξέρω καν πώς μπορώ να βρω δικηγόρο. Ενώ, πού πας και το κάνεις αυτό το πράγμα? Είδα μια φορά ένα μέρος στην τηλεόραση, αλλά και πάλι. Ειλικρινά δεν ξέρω πώς μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα. Με συγκίνησε πάρα πολύ η ιστορία της. Και ήθελα απεγνωσμένα να τη μοιραστώ με τον κόσμο. Οπότε όταν ήρθα στην Ελλάδα, το πρώτο πράγμα που ήθελα να κάνω είναι να μεταφράσω το κείμενο της Sam Potter και να ερμηνεύσω την Άννα, να μπω στα παπούτσια της, όπως το λέμε εμείς οι ηθοποιοί, να της δώσω ζωή, να της δώσω ζωντάνια πάνω στη σκηνή, να τη δικαιώσω, γιατί εγώ αυτό ήθελα. Ήθελα να δικαιώσω την Άννα και όλες αυτές τις γυναίκες που μεγαλώνουν μόνα τους τα παιδιά τους, που είναι μόνες τους στη ζωή. Όχι απαραίτητα που καλούνται να μάθουν το παιδί δεν είναι δικό τους, γιατί αυτό είναι ακόμα πάρα πολύ, πάρα πολύ δύσκολο. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να μπω σε αυτό το κομμάτι, στο κομμάτι του και να νιώσω ότι είμαι μητέρα, γιατί δεν είμαι στην πραγματική μου ζωή. Ήταν πάρα πολύ δύσκολη όλη η διαδικασία. Είμαι πάρα πολύ περήφανη που επιτέλους, γιατί λόγω καραντίνας δεν καταφέραμε να το παρουσιάσουμε 17 Νοέμβρη, οπότε καλώς εχόντα των πραγμάτων, 5 Οκτώβρη είναι η πρεμιέρα μας και θα είναι για 8 παραστάσεις στο Θέατρο Δρόμος, κάθε Τρίτη. Και είμαι πάρα πολύ περήφανη που επιτέλους η Άννα θα πάρει ζωή πάνω στη σκηνή
και θα μιλήσει στον κόσμο για αυτά τα κοινωνικά προβλήματα που υπάρχουν, τα ταμπού που υπάρχουν, τις κοινωνικές ανισώσεις, αν θέλετε, που υπάρχουν. Και ίσως είναι μια, για μένα, μια καλή ευκαιρία να ακούσουμε αυτές τις γυναίκες, να καταλάβουμε αυτές τις γυναίκες, να τις συμπονέσουμε και γιατί όχι να τις βοηθήσουμε αν μας δοθεί η ευκαιρία.